Φίλες, φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε σε άλλη μια παρουσίαση από την IT Nest. Σήμερα έχουμε στα χέρια μας ένα mini PC Intel NUC Next Unit of Computing. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα κανονικό PC σε μικρό μέγεθος, κανονικό PC σε δυνατότητες. Πάμε να δούμε λίγο τη συσκευασία και τι περιέχει αυτή. Στο μπροστινό μέρος της συσκευασίας η Intel μας ενημερώνει ότι περιλαμβάνει επεξεργαστή Core i3, μάλιστα είναι τέταρτης γενιάς. Έχει νέο σασί, όπου βλέπουμε εδώ το σασί του υπολογιστή, το οποίο μπορεί να δεχθεί 2,5 ιντσών δίσκους κανονικής διάστασης, δηλαδή για laptop ή SSD δίσκους. Εδώ βλέπουμε τον υπολογιστή. Πίσω βλέπουμε πώς είναι η μπροστά όψη και τι περιλαμβάνει, θα τα δούμε αυτά μέσα, και η πίσω όψη και τι περιλαμβάνει. Και εδώ μας λέει τι περιέχει η συσκευασία και τι χρειάζεται για να λειτουργήσει. Το μηχάνημα αυτό έρχεται σαν kit, που σημαίνει ότι λείπουν κάποια πράγματα για να είναι ολοκληρωμένος υπολογιστής. Το συγκεκριμένο που κρατάμε στα χέρια μας, επειδή είναι μια ευγενική προσφορά της Intel που μας το παραχώρησε για να το παρουσιάσουμε, είναι έτοιμο, περιέχει δηλαδή και δίσκο και μνήμη και ασύρματη κάρτα. Αυτό που πωλείται στο εμπόριο ως kit δεν περιέχει αυτά τα τρία, μνήμη, δίσκο και ασύρματη κάρτα δικτύου, και δεν περιέχει και καλώδιο τροφοδοσίας. Ίσως και το μόνο αρνητικό που βρήκα στην συνύπαρξή μας με το καταπληκτικό κατά τα άλλα Intel NUC PC. Ανοίγοντας λοιπόν τη συσκευασία, είναι το πρώτο ευχάριστο καλωσόρισμα που είναι το ηχητικό logo της Intel. Να το ξανακούσουμε άλλη μια φορά. Ανοίγοντας λοιπόν τη συσκευασία, μας καλωσορίζει το ηχητικό logo. Αφήνουμε το PC στην άκρη για να δούμε τι άλλο περιέχει μέσα στη συσκευασία. Αυτό είναι η επίτυχη βάση, η οποία μπορούμε να την βιδώσουμε στο κάτω μέρος του NUC και στη συνέχεια να το βάλουμε πίσω από ένα monitor, έτσι ώστε να μην φαίνεται καθόλου η πηγή που παρουσιάζουμε το υλικό μας ή χρησιμοποιούμε τον υπολογιστή. Διάφορα εγχειρίδια, αυτοκόλλητο το οποίο είναι αντίστοιχο με τη συσκευασία Intel Core i3. Επίσης έχει βίδες, οι οποίες είναι απαραίτητες για να μπορέσουμε να βιδώσουμε τη βάση, και το τροφοδοτικό. Μεγάλο πλεονέκτημα το τροφοδοτικό, το οποίο είναι τροφοδοτικό 19V 65W. Αμέσως αντιλαμβανόμαστε το πρώτο μεγάλο του πλεονέκτημα, και ειδικά αν μιλάμε για επαγγελματική χρήση, πόσο μειωμένη κατανάλωση σε ενέργεια θα έχουμε με ένα τέτοιο τροφοδοτικό σε σχέση με ένα κανονικό μεγέθους υπολογιστή που έχει πολύ μεγαλύτερα τροφοδοτικά. Τα αφήνουμε λοιπόν στην άκρη και ήρθε η ώρα να δούμε το PC. Και να ξεκινήσουμε από την μπροστινή όψη που έχει δύο USB 3 super fast, όπως τις λέει, θύρες, το κλασικό καρφάκι για ακουστικά. Εδώ πρέπει να έχει και μια υποδοχή, ένα αισθητήρα infrared, Kensington lock για να μην μας το κλέψουν λόγω μεγέθους. Αυτό είναι και λίγο επιρρεπές στην κλοπή. Ένα Kensington lock, ένα τέτοιο σύστημα ασφαλείας κοστίζει γύρω στα 5-6 ευρώ, δεν είναι πολύ ακριβό. Οι θύρες εξαερισμού του υπολογιστή, το βίσμα τροφοδοσίας, mini display port, HDMI, 1000-10000 Intel κάρτα δικτύου και άλλες δύο USB θύρες πίσω, και εδώ κάποια ακόμα γρίλες εξαερισμού. Στο πάνω μέρος είναι το power on, power off button και κάποια ένδειξη για τη λειτουργία του σκληρού δίσκου. Και στο κάτω μέρος βλέπουμε πάλι γρίλες εξαερισμού. Εδώ το συγκεκριμένο, επειδή έρχεται ήδη έτοιμο από την Intel, έχει περασμένα Windows 8.1 επάνω και το αντίστοιχο αυτοκόλλητο γνησιότητας. Γιατί κάποιος να προτιμήσει mini PC εναντί ενός κανονικού υπολογιστή? Καταρχήν δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από άποψη επιδόσεων. Και πιθανώς είναι και πολύ καλύτερο από τα περισσότερα μεσαίας κατηγορίας desktop συστήματα, τα κλασικά desktop συστήματα.
με i3 επεξεργαστή, SSD δίσκο, 1000 κάρτα δικτύου και ασύρματο δίκτυο και USB 3 θύρες. Νομίζω ότι είναι ένα ικανοποιητικότατο desktop replacement PC. Το επίσης πολύ σημαντικό είναι η κατανάλωση ενέργειας. Ειδικά σε επαγγελματικές υλοποιήσεις, φανταστείτε μια εταιρεία να αντικαταστήσει 100 υπολογιστές με τροφοδοτικά 450 και 500 W με 100 τέτοια νέα συστήματα με τροφοδοτικό 65 W στα 19 V. Η μείωση στην κατανάλωση ενέργειας θα είναι σημαντική, άρα είναι και φιλικό προς το περιβάλλον. Σε οικιακή υλοποίηση θα μπορούσε άνετα να παίξει το ρόλο home theater, μιας και υποστηρίζει high definition audio, ηχό στερεοφωνικό και μέσω του 3,5 του audio jack εδώ, αλλά και μέσω του HDMI. Άρα λοιπόν σίγουρα μιλάμε για το next unit of computing και σίγουρα είναι μια λύση που αξίζει κάποιος να κοιτάξει σοβαρά για να αντικαταστήσει τον κλασικό υπολογιστή. Πού θα υπάρξει δυσκολία? Θα υπάρξει δυσκολία στους gamers. Αυτό το μηχάνημα, επειδή δεν μπορεί να πάρει εξεζητημένες κάρτες γραφικών, εκεί πιθανόν οι gamers να βρουν κάποιο αρνητικό, που είναι πραγματικά δεν κάνει για extreme gaming. Κατά τα άλλα είναι μια πολύ αξιόπιστη, eco-friendly όπως λέμε λύση και σε χρήματα αντίστοιχα που θα έπαιρνε κάποιος μια μονάδα κανονική με αυτά τα χαρακτηριστικά. Πάμε να τα ανοίξουμε λίγο, να δούμε πώς είναι και η εσωτερική του αρχιτεκτονική. Γενικώς είναι πραγματικά next unit of computing, δηλαδή ουσιαστικά μιλάμε για την επόμενη εποχή, υπολογιστές που καταναλώνουν ελάχιστη ενέργεια, μικροί αλλά και δυνατοί και δεν έχουν ουσιαστικά να ζηλέψουν τίποτα από τα πλήρη PC σε μέγεθος. Λοιπόν, λύσαμε τις βίδες, ελπίζω να μας κάνει το χατήρι να ανοίξει και μας το κάνει πολύ εύκολα. Βλέπουμε εδώ, εν τω μεταξύ βλέπω ότι οι βίδες, δείτε εδώ, οι βίδες μένουν πάνω, που σημαίνει ότι δεν τις χάνουμε, πολύ σημαντικό. Και μάλιστα εδώ δεν μας δείχνει πολλά γιατί είναι ο σκληρός δίσκος, ο οποίος βλέπουμε ότι η Intel έχει βάλει ένα SSD 300 GB, οπότε μπορείτε να φανταστείτε πως αυτό το μηχάνημα θα λειτουργεί. Μάλιστα. Και συνεχίζουμε να ανοίγουμε. Εάν βγάλουμε εδώ με προσοχή το σκληρό δίσκο, βλέπουμε τις μνήμες. Έχει δύο σλότ, ένα από κάτω το οποίο τώρα σε αυτή την περίπτωση είναι άδειο και ένα σλότ επάνω το οποίο είναι συμπληρωμένο. Πολύ σημαντικό να πούμε εδώ ότι οι μνήμες που παίρνει, μπορεί να πάρει μνήμη μέχρι 16 GB, δύο slots δηλαδή των 8, αλλά οι μνήμες πρέπει να είναι low voltage, δηλαδή πρέπει να είναι DDR3L 1,35 V. Δεν δουλεύει με κανονικές DDR3. Και εδώ είναι η ασύρματη κάρτα δικτύου. Αυτό είναι λοιπόν το mini PC, το NUC από την Intel. Θα κάνουμε και ένα συμπληρωματικό βίντεο για να σας πούμε και εντυπώσεις σε σχέση με την λειτουργία. Αν και ο SSD ο δίσκος, οι DDR3 μνήμες και γενικώς η εικόνα, USB θύρες, HDMI, δείχνει ότι μιλάμε για ένα πάρα πολύ γρήγορο και δυνατό PC. Ένας mini server στην παλάμη μας. Αν σας άρεσε η παρουσίαση, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για τα νέα μας και τα επόμενα βίντεο και τα giveaways που έρχονται και να αφήσετε τα σχόλιά σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια!